Σου είπαν ποτέ ότι αν δεν μπορείς πια να ζεις ολομόναχος, η μόνη σου επιλογή είναι να κλειστείς σε ένα γυροκομείο? Για πολλούς ηλικιωμένους, αυτή η πρόταση μοιάζει με το τελευταίο σκαλοπάτι. Είναι σαν να σου λένε ότι η ανεξαρτησία σου τελείωσε και δεν σου έχουν απομείνει άλλες ουσιαστικές επιλογές. Όμως, η αλήθεια είναι πολύ διαφορετική. Το να μετακομίσεις σε έναν οίκο ευγυρίας δεν είναι ο μοναδικός δρόμος όταν η καθημερινότητα στο σπίτι δυσκολεύει. Σε αυτό το βίντεο, θα μιλήσουμε για 6 πολύ καλύτερες εναλλακτικές που αξίζει να σκεφτείς σοβαρά πριν πάρεις μια τέτοια απόφαση. Αυτές οι επιλογές δεν αφορούν την άρνηση της πραγματικότητας, αλλά τη διατήρηση της αξιοπρέπειας, της αυτονομίας και της ποιότητας ζωής σου για όσο το δυνατόν περισσότερο. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί μία από αυτές τις λύσεις μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που βλέπεις το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου. Ας ξεκινήσουμε, λοιπόν. Νούμερο 1. Πρόσληψη βοήθειας και υποστήριξη στο σπίτι. Μια πανίσχυρη εναλλακτική αντί για το γυροκομείο είναι η φροντίδα κατοίκων. Πολλοί άνθρωποι υποθέτουν ότι μόλις οι καθημερινές δουλειές γίνουν βουνό, η μόνη υπεύθυνη λύση είναι η μετακόμιση. Στην πραγματικότητα όμως, το να φέρεις βοήθεια στο δικό σου χώρο σου επιτρέπει να κρατήσεις την οικειότητα, την άνεση και τον έλεγχο της ζωής σου. Η υποστήριξη στο σπίτι μπορεί να ξεκινά από λίγες ώρες την εβδομάδα και να φτάνει μέχρι την καθημερινή βοήθεια. Μπορεί να περιλαμβάνει το μαγείρεμα, την καθαριότητα, την υπενθύμηση των φαρμάκων ή την προσωπική φροντίδα. Η ειδοποιώς διαφορά είναι ότι εσύ παραμένεις ο κυρίαρχος του περιβάλλοντός σου. Σκέψου την περίπτωση του Δανιήλ, 78 ετών, που άρχισε να δυσκολεύεται στην κίνηση μετά από ένα ελαφρύ εγκεφαλικό. Τα παιδιά του πρότειναν αμέσως γυροκομείο. Εκείνος ένιωσε αποθαρρυμένος και αντέδρασε. Ανταυτού, δοκίμασαν τη μερική φροντίδα στο σπίτι. Μια βοηθός τον επισκεπτόταν κάθε πρωί για το μπάνιο και το πρωινό του. Την υπόλοιπη μέρα, ο Δανιήλ έμενε στο σαλόνι του, ανάμεσα στις φωτογραφίες του και τη ζωή που ο ίδιος έχτισε. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος ήταν τεράστιος. Αντί να νιώθει εκτοπισμένος, ένιωθε ότι έχει στήριξη. Η ταυτότητά του παρέμεινε άθικτη. Οι έρευνες δείχνουν σταθερά ότι οι ηλικιωμένοι που διατηρούν τον έλεγχο του χώρου τους έχουν καλύτερη συναισθηματική υγεία και πιο αργή γνωστική εξασθένηση. Επίσης, η φροντίδα στο σπίτι προσφέρει ευελιξία, όσο αλλάζουν οι ανάγκες, οι υπηρεσίες μπορούν να αυξάνονται ή να μειώνονται. Αυτή η προσαρμοστικότητα είναι κάτι που τα ιδρύματα σπάνια παρέχουν με τόσο προσωπικό τρόπο. Η ιδέα ότι πρέπει να εγκαταλείψεις το σπίτι σου τη στιγμή που θα χρειαστείς λίγη βοήθεια είναι ξεπερασμένη. Η στήριξη δεν σημαίνει παράδοση της ανεξαρτησίας σου. Σημαίνει επαναπροσδιορισμό της, και μερικές φορές αυτός ο επαναπροσδιορισμός είναι η πιο σοφή απόφαση που μπορείς να πάρεις μετά τα 70. Νούμερο 2. Μετακόμιση σε ένα μικρότερο και πιο λειτουργικό σπίτι. Πολλοί ηλικιωμένοι νομίζουν πως αν το τωρινό του σπίτι γίνει δύσκολο στη συντήρηση, η μόνη λύση είναι το ίδρυμα. Συχνά όμως το πρόβλημα δεν είναι η ικανότητα να ζεις μόνος, αλλά το ότι ο χώρος είναι πλέον πολύ μεγάλος ή απαιτητικός. Ένα πολυόροφο σπίτι με σκάλες, μεγάλη αυλή και δωμάτια που δεν χρησιμοποιούνται, εγκυμονεί κινδύνους. Οι σκάλες αυξάνουν την πιθανότητα πτώσης, η περιποίηση του κήπου γίνεται εξαντλητική και η καθαριότητα μοιάζει ακατόρθωτη. Η μετακόμιση σε ένα μικρότερο σπίτι αφαιρεί αυτά τα βάρη χωρίς να σου στερεί την ελευθερία σου. Σκέψου την Ελένη, 81 ετών, που ζούσε μόνη σε ένα διόροφο σπίτι όπου είχε μεγαλώσει την οικογένειά της. Οι σκάλες τη φόβιζαν και οι δουλειές την εξουθένωναν. Η οικογένειά της άρχισε να μιλά για γυροκομείο. Η Ελένη, όμως, επέλεξε να μετακομίσει σε ένα ισόγειο διαμέρισμα στην ίδια γειτονιά. Ο χώρος ήταν μικρότερος, αλλά ασφαλής και εύκολος. Η συναισθηματική αλλαγή ήταν εντυπωσιακή. Κράτησε το πρόγραμμά της, συνέχισε να μαγειρεύει τα φαγητά της και διακόσμησε το νέο της σπίτι με τα δικά της έπιπλα και αναμνήσεις. Αντί να νιώσει ότι κλείστηκε κάπου, ένιωσε ότι απλοποίησε τη ζωή της. Η μετακόμιση σε μικρότερο χώρο δεν είναι υποχώρηση, είναι στρατηγική κίνηση. Σου επιτρέπει να μειώσεις τη σωματική καταπώνηση παραμένοντας αυτόνομος. Πολλά συγκροτήματα ανεξάρτητης διαβίωσης προσφέρουν προσβάσιμους χώρους και κοινωνικές ευκαιρίες χωρίς τη δέσμευση ενός γυροκομείου. Το μυστικό είναι το εξής: η δυσκολία μπορεί να μην είναι το ότι ζεις μόνος, αλλά το ότι ζεις σε έναν χώρο που δεν ταιριάζει πια στις ανάγκες σου. Επιλέγοντας ένα σπίτι που υποστηρίζει την κινητικότητα και την ασφάλεια σου, διατηρείς την αξιοπρέπεια σου μειώνοντας το ρίσκο. Αν παρακολουθείς ακόμα το βίντεο και βρίσκεις αυτές τις συμβουλές χρήσιμες, γράψε νούμερο 2 στα σχόλια για να ξέρω ότι είσαι εδώ. Και αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα, κάνε μια εγγραφή και πάτα το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η στήριξή σου μας βοηθά να δημιουργούμε περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Ας προχωρήσουμε τώρα. Νούμερο 3. Συγκατοίκηση με την οικογένεια υπό σαφείς όρους. Μια τρίτη εναλλακτική είναι να μείνεις με την οικογένειά σου, αλλά μόνο όταν έχουν οριστεί από πριν ξεκάθαρες προσδοκίες και συμφωνίες.
Πολλοί ηλικιωμένοι το αποφεύγουν γιατί φοβούνται μήπως γίνουν βάρος, ενώ τα παιδιά διστάζουν γιατί φοβούνται τις συγκρούσεις. Ωστόσο, όταν γίνεται με σκέψη, η συμβίωση γενεών προσφέρει τεράστια ψυχολογικά και πρακτικά ωφέλη. Το κλειδί είναι η δομή. Χωρίς ξεκάθαρους ρόλους, η πικρία μπορεί να συσσωρευτεί σιωπηλά. Με ειλικρίνεια όμως, η συνεργασία ανθίζει. Πριν τη μετακόμιση, πρέπει να συζητηθούν θέματα όπως η ιδιωτικότητα, τα οικονομικά, οι ευθύνες και τα όρια. Ποιος μαγειρεύει? Ποιος αναλαμβάνει τις μετακινήσεις? Αυτές οι ερωτήσεις δεν είναι σημάδι δυσπιστίας, αλλά ωριμότητας. Δες τον Ρόμπερτ, 79 ετών, που μετακόμισε στο σπίτι της κόρης του μετά από μια πτώση. Στην αρχή, πίστευαν ότι όλα θα γίνουν αυτόματα. Η ένταση μεγάλωσε γιατί κανείς δεν μιλούσε ξεκάθαρα. Μετά από μια οικογενειακή συζήτηση όπου όλοι υπόθηκαν ανοιχτά, το κλίμα άλλαξε. Ο Ρόμπερτ ανέλαβε συγκεκριμένες δουλειές στο σπίτι και η κόρη του διατήρησε τον προσωπικό της χώρο. Ο αμοιβαίος σεβασμός πήρε τη θέση της αμηχανίας. Το ψυχολογικό πλεονέκτημα του να ζεις με την οικογένεια είναι μοναδικό. Τα εγγόνια κερδίζουν από τη σοφία και τις ιστορίες που μόνο ένας παππούς μπορεί να δώσει, ενώ οι ηλικιωμένοι νιώθουν ασφάλεια ξέροντας ότι η βοήθεια είναι δίπλα τους. Αυτή η επιλογή βέβαια λειτουργεί καλύτερα όταν η ανεξαρτησία εξακολουθεί να ενθαρρύνεται. Το να διατηρείς τις δικές σου συνήθειες, τα χόμπι και τους φίλους σου αποτρέπει την υπερβολική εξάρτηση. Ο στόχος είναι η στήριξη, όχι ο έλεγχος. Πολλές κουλτούρες έχουν αγκαλιάσει τη συμβίωση πολλών γενεών εδώ και αιώνες. Όταν προσεγγίζεται με ειλικρίνεια, μπορεί να ενισχύσει την οικογενειακή ενότητα και να διαφυλάξει την αξιοπρέπεια. Η μετακόμιση με την οικογένεια δεν είναι πισωγύρισμα, είναι μια έξυπνη προσαρμογή. Η διαφορά κρύβεται στην επικοινωνία. Οι καθαρές συμφωνίες μετατρέπουν τη δυνητική σύγκρουση σε αρμονική συμβίωση. Νούμερο 4. Επιλογή κοινοτήτων ανεξάρτητης διαβίωσης. Μια τέταρτη λύση είναι οι κοινότητες που έχουν σχεδιαστεί ειδικά για δραστήριους ηλικιωμένους. Πολλοί ακούν τη λέξη κοινότητα και φαντάζονται αμέσως ένα ιατρικό κέντρο με αυστηρά ωράρια και περιορισμένη ελευθερία. Όμως, αυτές οι κοινότητες είναι εντελώς διαφορετικές. Είναι χτισμένες πάνω στην αυτονομία, όχι στην εξάρτηση. Εκεί, έχεις συνήθως το δικό σου ιδιωτικό διαμέρισμα. Εσύ ελέγχεις την καθημερινότητά σου, εσύ αποφασίζεις πότε θα ξυπνήσεις, πότε θα φας, πότε θα συμμετέχεις σε δραστηριότητες και πότε θα μείνεις μόνος σου. Δεν υπάρχει η αίσθηση ότι σε παρακολουθούν, όπως πολλοί φοβούνται για τα γυροκομεία. Αντίθετα, υπάρχει οργάνωση χωρίς περιορισμό. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα είναι η κοινωνική επαφή χωρίς πίεση. Περιβάλλεσαι από ανθρώπους που περνούν την ίδια φάση ζωής με σένα. Οι συζητήσεις γίνονται φυσικά στους κοινόχρηστους χώρους. Αυτή η γειτνία σημειώνει την απομόνωση χωρίς να σε αναγκάζει να συναναστραφείς αν δεν το θέλεις. Σκέψου το Λεωνάρδο, 80 ετών, που ζούσε μόνο σε μια αγροτική περιοχή για χρόνια αφού έχασε τη γυναίκα του. Σωματικά ήταν καλά, αλλά ένιωθε όλο και πιο αποκομμένος. Τα παιδιά του ανησυχούσαν και του πρότειναν γυροκομείο. Εκείνος αντιστάθηκε στεναρά. Τελικά, επισκέφτηκε μια κοινότητα ανεξάρτητης διαβίωσης και εξεπλάγει. Είδε ανθρώπους να κάνουν γυμναστική, να παίζουν χαρτιά, να συζητούν για βιβλία και να τρώνε μαζί επειδή το ήθελαν. Όταν μετακόμισε εκεί, κράτησε την αγαπημένη του πολυθρόνα, τις φωτογραφίες του και το πρόγραμμά του. Αυτό που άλλαξε δεν ήταν η ανεξαρτησία του, αλλά η πρόσβαση στην επικοινωνία. Μέσα σε λίγους μήνες, έγινε μέλος μιας ομάδας περιπάτου, η ενέργειά του ανέβηκε και ένιωθε πάλι ζωντανός. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος είναι σπουδαίος. Όταν ζεις ανάμεσα σε ανθρώπους που σε καταλαβαίνουν, νιώθεις ανακούφιση. Οι κοινές εμπειρίες γεννούν συζητήσεις, και η καθημερινή αλληλεπίδραση διεγείρει τον εγκέφαλο και μειώνει το άγχος. Μελέτες δείχνουν ότι η κοινωνική δραστηριότητα καθυστερεί τη γνωστική εξασθένηση. Υπάρχει επίσης το κομμάτι της ασφάλειας. Παρόλο που δεν παρέχουν εντατική ιατρική φροντίδα, υπάρχει προσωπικό για επίγουσες καταστάσεις, κάτι που διώχνει το άγχος από σένα και την οικογένειά σου. Η διαφορά είναι σαφής. Επιλέγεις ένα περιβάλλον που στηρίζει την ανεξαρτησία σου αντί να την αντικαθιστά. Δεν είναι παράδοση, είναι τοποθέτηση του εαυτού σου σε έναν χώρο που ταιριάζει στις τωρινές σου ικανότητες. Αν βρίσκεις αυτές τις πληροφορίες πολύτιμες, γράψε νούμερο 4 στα σχόλια. Μην ξεχάσεις την εγγραφή και το καμπανάκι για να μας στηρίξεις. Συνεχίζουμε. Νούμερο 5. Συγκατοίκηση με έναν άλλο ηλικιωμένο. Μια πέμπτη εναλλακτική είναι να μοιραστείς το σπίτι σου με κάποιον συνομήλικο που εκτιμά την ανεξαρτησία του όσο και εσύ. Αυτή η επιλογή συχνά παραβλέπεται γιατί θεωρείται περίπλοκη ή ρυψοκίνδυνη. Κι όμως, αν οργανωθεί σωστά, προσφέρει συντροφικότητα, μοίρασμα ευθυνών και αυξημένη ασφάλεια χωρίς να θυσιάζεται η αυτονομία. Το να ζεις μόνος μπορεί να είναι ήρεμο στην αρχή, αλλά μετά τα 75 ή τα 80,
τα βράδια μπορεί να φαίνονται ατελείωτα και μικρές δουλειές κουραστικές. Η συγκατοίκηση προσφέρει παρουσία, και η παρουσία από μόνη της μειώνει τον φόβο. Αυτό δεν σημαίνει ότι χάνεις την ιδιωτικότητά σου. Ο καθένας έχει το δικό του υπνοδωμάτιο και τον προσωπικό του χώρο. Οι κοινόχρηστοι χώροι, όπως η κουζίνα και το σαλόνι, μοιράζονται. Καθαρές συμφωνίες για έξοδα, δουλειές και όρια μπαίνουν από την αρχή. Η βάση είναι ο αμοιβαίος σεβασμός. Δες την περίπτωση της Φράνσις, 83 ετών, που πάλευε με τη μοναξιά μετά την απώλεια της αδελφής της. Δεν χρειαζόταν ιατρική βοήθεια, αλλά δεν ένιωθε καλά να κοιμάται μόνη στο σπίτι. Μέσω ενός δικτύου στέγασης ηλικιωμένων, συνδέθηκε με μια άλλη κυρία, 79 ετών, που έψαχνε και εκείνη παρέα. Αποφάσισαν να μοιραστούν ένα σπίτι 2 υπνοδωματίων. Η Φράνσις μαγείρευε ελαφρά, η συγκάτοικός της πλήρωνε τους λογαριασμούς μέσω διαδικτύου. Κάποια βράδια έβλεπαν τηλεόραση μαζί, άλλα βράδια διάβαζαν η καθεμία μόνη της. Με τον καιρό, και οι δύο ένιωσαν πιο ασφαλείς και συναισθηματικά σταθερές. Υπάρχει επίσης το πρακτικό όφελος, τα έξοδα στέγασης, οι λογαριασμοί και τα ψώνια μοιράζονται στα δύο. Για ανθρώπους με σταθερό εισόδημα, αυτό μειώνει δραματικά το άγχος, κάτι που μεταφράζεται σε καλύτερη υγεία. Αλλά το μεγαλύτερο κέρδος είναι συναισθηματικό. Η καθημερινή κουβέντα κρατά το μυαλό σε γρήγορση και το γέλιο μειώνει τις ορμόνες του στρες. Το να έχεις κάποιον να προσέξει αν δεν νιώθεις καλά είναι μια επιπλέον δικλείδα ασφαλείας. Φυσικά, η συμβατότητα μετράει και θέλει συζήτηση πριν το μεγάλο βήμα, αλλά είναι μια σπουδαία εναλλακτική. Η ιδέα ότι η ανεξαρτησία απαιτεί μοναξιά είναι παραπλανητική. Πραγματική ανεξαρτησία είναι να μπορείς να διαλέξεις πώς θα ζήσεις. Η συγκατοίκηση είναι μια συνεργασία όπου δύο άνθρωποι στηρίζουν ο ένας τον άλλον διατηρώντας την ταυτότητά τους. Μετά τα 70, αυτή η ισορροπία μεταξύ επαφής και ελέγχου είναι πολύτιμη. Νούμερο 6. Δημιουργία ενός δομημένου δικτύου υποστήριξης στο σπίτι. Η έκτη εναλλακτική είναι να χτίσεις ένα δίκτυο προστασίας παραμένοντας στο δικό σου σπίτι. Αυτή η προσέγγιση συνδυάζει τη τεχνολογία, τους πόρους της κοινότητας και την προγραμματισμένη βοήθεια. Πολλοί νομίζουν ότι η ασφάλεια απαιτεί μετακόμιση, αλλά τα σύγχρονα μέσα σου επιτρέπουν να μείνεις ανεξάρτητος για περισσότερο καιρό. Συστήματα ιατρικής ειδοποίησης, προγραμματισμένες κλήσεις για να δουν αν είσαι καλά, υπηρεσίες παράδοσης τροφίμων και προγράμματα μεταφοράς, όλα συμβάλλουν στην ηρεμία σου. Σκέψου την Καρόλ, 82 ετών, που ήθελε να μείνει στο σπίτι της αλλά φοβόταν τα επίγοντα. Η οικογένειά της τη βοήθησε να φτιάξει ένα πλάνο. Έβαλε μια συσκευή έκτακτης ανάγκης, οι γείτονες συμφώνησαν να περνούν μια φορά την εβδομάδα και μια εθελοντική οργάνωση ανέλαβε τις μετακινήσεις της για τις εξετάσεις της. Με αυτά τα επίπεδα στήριξης, κράτησε τον έλεγχο της ζωής της χωρίς να νιώθει απομονωμένη. Η δύναμη αυτού του δικτύου είναι ο συντονισμός. Όταν πολλά μικρά συστήματα δουλεύουν μαζί, δημιουργούν σταθερότητα. Κανείς δεν σηκώνει όλο το βάρος μόνος του, η βοήθεια μοιράζεται. Αν έφτασες μέχρι εδώ και βρήκες το βίντεο χρήσιμο, γράψε νούμερο 6 από κάτω. Μην ξεχάσεις να εγγραφείς και να πατήσεις το καμπανάκι. Η υποστήριξή σου μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Τελικές σκέψεις. Αν το να ζεις μόνος δεν είναι πια απόλυτα ασφαλές, αυτό δεν σημαίνει ότι ο μόνος δρόμος είναι το γυροκομείο. Σημαίνει απλώς ότι η τωρινή σου κατάσταση χρειάζεται μια προσαρμογή. Και η προσαρμογή δεν είναι σε καμία περίπτωση παράδοση. Ρώτησε τον εαυτό σου, ποια από αυτές τις εναλλακτικές ταιριάζει στο χαρακτήρα και στις αξίες μου. Ποια επιλογή προστατεύει όχι μόνο την ασφάλεια μου, αλλά και την αίσθηση του σκοπού και της ελευθερίας μου. Τα χρόνια μετά τα 70 μπορούν να είναι πλούσια, γεμάτα νόημα και ικανοποίηση. Το μυστικό είναι να παίρνεις αποφάσεις με καθαρό μυαλό και όχι από φόβο. Σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας σήμερα. Θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τη γνώμη σου. Άφησε ένα σχόλιο παρακάτω και μοιράσου ένα πράγμα που έμαθες σήμερα και πως σκοπεύεις να το χρησιμοποιήσεις στη ζωή σου. Οι σκέψεις σου είναι σημαντικές για εμάς και μας δίνουν μεγάλο κίνητρο. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, μια εγγραφή και μοιράσου το με κάποιον που μπορεί να το χρειάζεται. Σε ευχαριστούμε για την προσοχή σου και σε περιμένουμε στο επόμενο βίντεο.